Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Βασίλης εδώ και σήμερα έχουμε να κάνουμε ένα πάρα πολύ οικονομικό PC build. Ένα φιλαράκι εδώ στην Πάτρα αγόρασε κάποια πράγματα και μου λέει Βασίλη, θες να το κάνεις και σε βίντεο? Και του λέω φέρτα εδώ να φτιάξουμε έναν υπολογιστή. Λοιπόν, τα πράγματα που βλέπετε πάνω εδώ, εκτός από το κουτί που το έχουμε κάτω, στοιχίζουν 280 ευρώ. Έχω να προτείνω κάποιες αλλαγές, οπότε μείνετε μαζί μου για να δούμε τι πράγματα έχουμε, να τον φτιάξουμε και να δούμε τι αλλαγές έχω να προτείνω. Όλα αυτά φυσικά θα γίνουν μετά το μήνυμα του χορηγού για αυτό εδώ το βίντεο. Το Good Offer 24, που εκεί πέρα μπορούμε να βρούμε κλειδιά για να κάνουμε τα Windows μας γνήσια σε πάρα πολύ καλή τιμή. Πατάτε το link που έχω κάτω στην περιγραφή, στη συνέχεια πατάτε Buy Now και στο καλάθι σας βάζετε τον κωδικό JUST20 για να πάρετε ακόμα έκπτωση για ακόμα καλύτερη τιμή. Τέλος, τον κωδικό που θα σας στείλουν μέσω email, πάτε στα Windows, πατάτε μια επικόλληση και έχετε ενεργοποιημένα Windows. Ας περάσουμε στο βίντεο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με τα πράγματα που έχουμε εδώ πάνω και τα parts που θα χρησιμοποιήσουμε. Πρώτο, ένα κατσαβίδι. Δεύτερον, ένα λίγο πιο μικρό κατσαβίδι. Αυτά χρειάζονται για τη συναρμολόγηση. Τα αφήνω εδώ. Και πάμε με την βάση του συστήματος που είναι και η μητρική. Είναι από την Astrock η A320M HDV Revision 4. A320 chipset, δεν το προτείνω σε καμία περίπτωση παρά μόνο αν θέλουμε να κρατήσουμε πάρα πολύ χαμηλό το budget. Παίρνει μόνο 2 τιμάκια RAM, δεν κάνει overclock, είναι μια πολύ βασική τυπική μητρική, θα τη δούμε και στη συνέχεια. Για επεξεργαστή έχουμε τον πολύ γνωστό Ryzen 3 2200G, τετραπύρινος, με ενσωματωμένα γραφικά, κάνει μια χαρά τη δουλειά του και είναι αρκετά οικονομικός. Μια μικρή διακοπή, ο συγκεκριμένος επεξεργαστής, όπως θα πω και στη συνέχεια, τον είχε το παιδί, τον 2200G, οπότε εγώ προτείνω να βάλετε τον 3200G που είναι στα ίδια χρήματα και είναι σαφώς ένας καλύτερος επεξεργαστής. Όπως και να έχει, όλα τα link θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή από το kavadza.gr, που είναι ένα κατάστημα που έχει τα πάντα γύρω από τους υπολογιστές. Θα υπάρχουν λοιπόν τα link από κάτω για να μην γίνει κάποιο λάθος και να βρείτε τα σωστά πράγματα που προτείνω. Συνεχίζουμε στο υπόλοιπο βίντεο. Για RAM έχουμε 8 GB, 2 τιμάκια 4 και 4 από την HyperX, στα 2666 είναι τα συγκεκριμένα που μου έφερε εδώ πέρα ο φίλος. Θα πρότεινα να βάλετε τουλάχιστον 3.000. Δεν έχουν καμιά ιδιαίτερη διαφορά στην τιμή, γύρω στο τάλιρο είναι η διαφορά, οπότε καλό είναι να βάλετε 3.000 για να έχουμε και λίγο καλύτερες επιδόσεις τόσο στα παιχνίδια αλλά και γενικότερα στην εμπειρία με τον υπολογιστή. Για NVMe SSD στην ουσία έχουμε έναν 256 από την Transcend, μάλλον έτσι προφέρεται, που αυτόν δεν θα τον πρότεινα, θα πρότεινα καλύτερα να δώσετε ένα δεκάρικο κάτω και να πάτε στον Kingston A2000 που έχουν παρόμοιες ταχύτητες. Ο Kingston έχει 5 χρόνια εγγύηση και γενικότερα όντας Kingston είναι και ένας πιο ποιοτικός NVMe, οπότε αυτή είναι η επόμενη αλλαγή. Και τέλος έχουμε ένα τροφοδοτικό από την LC Power, ένα 580 Plus Bronze, που και εδώ πέρα θα έχω να προτείνω κάποια αλλαγή. Καλύτερα να πάτε σε ένα CV450 της Corsair που πάλι είναι 80 Plus Bronze και μιλάμε για Corsair και όχι LC Power. Γενικότερα αν κάνουμε αυτές τις αλλαγές το τροφοδοτικό θα είναι 15 ευρώ πιο ακριβό, 5 ευρώ πιο ακριβές οι μνήμες, άρα πάμε στα 300 ευρώ, αλλά αν αφαιρέσουμε το ένα δεκάρικο που έχει ο A2000 ο Kingston πέφτουμε στα 290. Γενικότερα το σύστημα θα σας βγει γύρω στα 3 εκατοστάρικα, να το αφήσουμε εκεί πέρα, 280 με 3 εκατοστάρικα αναλόγως. Και για κουτί έχουμε ένα απλό μαύρο που το είχε κιόλας και τον επεξεργαστή νομίζω ότι τον είχε ήδη πριν μου τα φέρει εδώ πέρα, τον είχε χρησιμοποιήσει σε άλλο σύστημα. Παρ' όλα αυτά εγώ σας λέω τώρα τιμές καινούριων. Οπότε αφού ξεκαθαρίσαμε τι πράγματα έχουμε εδώ πάνω, τι αλλαγές προτείνω να κάνετε όσοι θέλετε να φτιάξετε ένα σύστημα με 300 ευρώ πάνω κάτω, στο πούμε εκεί πέρα, το μόνο που μένει τώρα παιδιά είναι να αρχίσουμε να φτιάχνουμε τον υπολογιστή.
Και ο υπολογιστής μας είναι έτοιμος και λειτουργεί κανονικά. Είπα όμως ποιες αλλαγές προτείνω εγώ να κάνετε σε αυτό το σύστημα. Μητρική επεξεργαστή, ok, βάλτε τα ίδια, αλλά τροφοδοτικό προτιμήστε ένα CV για παράδειγμα 450 από την Corsair που πάλι είναι 80 plus bronze, αλλά είναι ένα πιο ποιοτικό τροφοδοτικό για να είστε και πιο σίγουροι. Για NVMe βάλτε έναν Α2000 από την Kingston που έχει και ένα δεκάρικο πιο κάτω. Και αν μπορείτε βάλτε 3000 MHz RAM για να έχουμε έτσι λίγο καλύτερες επιδόσεις. Επειδή θα ρωτήσετε τώρα τι μπορεί να κάνει αυτό το σύστημα, είπαμε 300 ευρώ χοντρικά πάνω κάτω. Εννοείται μπορεί να κάνει οποιαδήποτε δουλειά γραφείου και για ελαφρύ e-sport game. Δηλαδή να παίξετε κάποιο CSGO, κάποιο LOL, κάποιο Fortnite που στο τελευταίο στο Fortnite θα σας βγάλει γύρω στα 50 με 60 fps, τα πάντα low σε 1080p για όσους θα ρωτήσετε κάτω στα σχόλια. Οπότε ναι, αυτή εδώ είναι μια επιλογή στα 300 ευρώ. Κάποια πράγματα τα είχε ήδη το παιδί, αλλά οι τιμές που λέω εγώ είναι για καινούρια κουτιά, επεξεργαστή τα πάντα όλα καινούρια. Γιατί αυτά εδώ το κουτί ας πούμε το είχε, τον επεξεργαστή τον είχε, οπότε απλά αγόρασε τα μισά από αυτά που έχει μέσα το σύστημα. Αυτό λοιπόν ήταν και το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας έδωσα μερικές ιδέες για να κάνετε ένα οικονομικό υπολογιστή για να κάνετε τη δουλειά σας και να παίξετε τα παιχνίδια σας. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, πατήστε μια εγγραφή μαζί με το καμπανάκι όμως για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για επερχόμενα βίντεο. Κάτω στην περιγραφή θα βρείτε link για Facebook και Instagram, ακολουθήστε με εκεί πέρα γιατί ανεβάζω έξτρα υλικό και υπάρχει κουμπί συμμετοχής που πατώντας το βοηθάτε πάρα πολύ το κανάλι και έχετε κάποια έξτρα πλεονεκτήματα, μπορείτε να το τσεκάρετε και αυτό. Ευχαριστώ λοιπόν που μείνατε μέχρι και αυτή τη στιγμή στο βίντεο, να περνάτε καλά και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!